Στο τρίτο βίντεο θα δούμε πιο αναλυτικά τα εργαλεία του Weebly στην καρτέλα Build. Σε προηγούμενο βίντεο είδαμε πώς μπορούμε να εισάγουμε τίτλο σε ένα άρθρο καθώς και κείμενο. Επιπλέον μπορούμε να εισάγουμε εικόνα από το image ή περισσότερες εικόνες από το gallery. Σε περίπτωση που θα θέλαμε να βάλουμε κινούμενη εικόνα, στέλνουμε το slide show στο σημείο που θέλουμε και επιλέγουμε τον τρόπο εμφάνισης. Μια επίσης πολύ σημαντική λειτουργία του Weebly είναι οι χάρτες της Google. Γράφοντας τη διεύθυνση ή ακόμα και τις ακριβείς συντεταγμένες, μπορεί κάποιος να οδηγηθεί στην τοποθεσία που επέλεξε. Επιπρόσθετα, υπάρχει μια σειρά ρυθμίσεων όπου ο χρήστης παραμετροποιεί το χάρτη όπως θέλει να εμφανιστεί στη δική του σελίδα, χωρίς κάποιο επιπλέον κόστος. Όσον αφορά τη φόρμα επικοινωνίας, που ενεργοποιείται και αυτή κάνοντας drag and drop, θα λέγαμε ότι το Weebly παρέχει μια ολοκληρωμένη υπηρεσία δίνοντας στο χρήστη πολλές επιλογές, όπως να συνδέσει το προσωπικό του email. Στο Divider μπορούμε να διαχωρίσουμε τις παραγράφους μεταξύ τους. Το Spacer μας δίνει τη δυνατότητα να τοποθετήσουμε τα elements στο σημείο που θέλουμε, δημιουργώντας 2, 3 ή και περισσότερες στήλες. Το Button μπορεί να χρησιμοποιηθεί για να φτιάξουμε συνδέσμους για την δικιά μας ή κάποια άλλη σελίδα. Μέσα από τα εργαλεία Documents και Files μπορεί κανείς να ανεβάσει αρχεία με κατάληξη doc ή PDF. Ένα από τα μεγαλύτερα πλεονεκτήματα αυτής της πλατφόρμας είναι ότι μας δίνει τη δυνατότητα να ανεβάσουμε στη σελίδα μας ένα βίντεο YouTube, αντιγράφοντας απλά το URL, κάνοντας έτσι τη σελίδα μας ακόμη πιο διαδραστική. Τέλος, μας δίνει τη δυνατότητα να ανεβάσουμε απευθείας κάποιο δικό μας βίντεο, επιλέγοντας το Flash. Το Weebly είναι μια από τις πιο γνωστές και εξελίσσιμες πλατφόρμες Website Builder. Ενδεχομένως, ένα κομμάτι της δημοτικότητας να οφείλεται σε μια πληθώρα εργαλείων όπου εύκολα κανείς μπορεί να μετατρέψει μια σελίδα σε ηλεκτρονικό κατάστημα, επιλέγοντας το αντικείμενο Product και διαφημίζοντάς το μέσω Google AdSense. Τέλος, υπάρχουν αντικείμενα δημοσκόπησης, διασύνδεση της σελίδας με τα social media, έτοιμες πλατφόρμες έρευνας, εργαλεία booking, καθώς και δημιουργία φόρουμ συζητήσεων στην ίδια ιστοσελίδα. Μια εξαιρετικά εντυπωσιακή υπηρεσία που παρέχει η πλατφόρμα του Weebly είναι η δημιουργία του περιβάλλοντος της σελίδας που δημιουργήσαμε σε κινητό τηλέφωνο και σε smartphone. Η λειτουργία αυτή υλοποιείται επιλέγοντας το εικονίδιο του κινητού τηλεφώνου πάνω δεξιά και στη συνέχεια με τη χρήση του drag and drop editor. Για να καλύψουμε όσο το δυνατόν μεγαλύτερο φάσμα των υπηρεσιών και των δυνατοτήτων που έχει η πλατφόρμα του Weebly, επιλέξαμε να δημιουργήσουμε μια δίγλωση σελίδα, όπως θα δούμε σε επόμενο βίντεο. Είμαι ο Αχιλλέας Γιάρας, σταθείτε ελεύθερα να επικοινωνήσετε μαζί μου εάν έχετε απορίες.